Είμαι η Πέπα το γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκι. Πέπα το γουρουνάκι. Το μωρό γουρουνάκι. Η Πέπα και ο Τζόρτζ επισκέπτονται τη μεγάλη τους ξαδέρφη, τη Χλόη. Σήμερα, εκτός του ότι θα δείτε τη Χλόη, θα γνωρίσετε και το νέο σας ξαδερφάκι. Η Πέπα και η οικογένειά της έφτασαν στο σπίτι της Χλόης. Γεια σας! Βρε καλώς τους! Γεια σας, Πέπα και Τζόρτζ. Αυτή είναι η Χλόη, η μεγάλη ξαδέρφη της Πέπα και του Τζόρτζ. Πού είναι το ξαδερφάκι μας? Να το μικρό ξαδερφάκι σας. Το ξαδερφάκι είναι ένα τόσο δαμορό γουρουνάκι. Πολύ ομορφούλη. Το μωρό είναι κοριτσάκι. Όχι, είναι αγόρι. Ευχόμουν να είναι κορίτσι. Κι εγώ. Ο Τζόρτζ χαίρεται που το μωρό είναι αγοράκι. Δεινόσαυρος. Νομίζω ότι ο Μπέμπης παρά είναι μικρός για να παίζει με δεινόσαυρους. Τζόρτζ, ο Μπέμπης δεν θέλει να παίξει μαζί σου. Θέλει να παίξει μαζί μου. Πέπα, το μωρό είναι πάρα πολύ μικρό για να παίζει με μπάλες. Άμα δεν παίζει ούτε με δεινόσαυρους, ούτε με μπάλες, τότε τι κάνει? Τρώει και κοιμάται. Και κάνει και αυτό. Τι γουρουνίτσα, μπορώ να κρατήσω τον Μπέμπι? Ναι, αν είσαι προσεκτική μπορείς να κρατήσεις τον μικρό Αλέξανδρο. Τον Αλέξανδρο. Αυτό είναι το όνομά του, Αλέξανδρος ο Μπέμπης. Τι μεγάλο όνομα για ένα τόσο μικρό γουρουνάκι. Πολύ ήσυχος είναι, παρόλο που είναι αγόρι. Γιατί μυρίζει έτσι? Μάλλον θα θέλει άλλαγμα η πάνω του Αλέξανδρου. Σκεταιδεία. Πέπα, όταν ήσουν μωρό και εσύ φορούσες πάνες. Σιγά που φορούσα. Μαμά, μπορώ να παίξουμε την Πέπα και τον Τζόρτζ στον κήπο? Ναι. Χλόη, είναι ωραίο να έχεις μικρό αδερφό λοιπόν. Ναι, ο Αλέξανδρος είναι πολύ γλυκός. Μακάρι και ο Τζόρτζ να ήταν ένα γλυκό μωρό γουρουνάκι. Το βρήκα. Ο Τζόρτζ μπορεί να κάνει ότι είναι Ντέμπης. Χωράει στο καρότσι για τις κούκλες μου. Πολύ ωραία ιδέα. Όχι. Ο Τζόρτζ δεν θέλει να κάνει τον Μπέμπι. Τζόρτζ, αν κάνεις τα ψέματα τον Μπέμπι, υπόσχομαι να είμαι καλή μαζί σου σε όλη μου τη ζωή. Ο Τζόρτζ σκέφτεται. Και θα παίζεις με όλα τα παιχνίδια μου. Ο Τζόρτζ σκέφτεται κι άλλο. Και όταν πάμε σπίτι, θα σε αφήσω να παίξεις και με τα δικά μου παιχνίδια. Ο Τζόρτζ το αποφάσισε. Τι γλυκό μωρό γουρουνάκι. Νάκη, η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, η Ρεβέκα Κουνέλη και η Ζωή Ζεύρα. Γεια σας! Γιατί είναι ο Τζόρτζ μέσα στο καροτσάκι? Δεν είναι ο Τζόρτζ. Είναι ένα μωρό γουρουνάκι. Αφού είναι ο Τζόρτζ. Ο Τζόρτζ κάνει στα ψέματα το μωρό γουρουνάκι. Είναι κορίτσι ή αγόρι? Είναι κορίτσι. Όχι. Ο Τζόρτζ δεν θέλει να κάνει την Πέπα όμως. Ωραία. Είναι αγόρι. Έχω μαζί μου μπισκότα. Θέλει μπισκότο το μωρό γουρουνάκι? Όχι. Δεν μπορεί να φάει μπισκότα. Του Τζόρτζ του αρέσουν τα μπισκότα. Μήπως να έτρωγε ένα μπισκοτάκι? Είναι τόσο έξυπνος και τόσο όμορφος. Είναι πολύ αστείος. Είναι το καλύτερο γουρουνάκι του κόσμου. Του Τζόρτζ του αρέσει αυτό το παιχνίδι. Να και η θεία γουρουνίτσα με τον Αλέξανδρο, τον Μπέμπι. Πόπο, ένα πραγματικό μωρό γουρουνάκι. Σκέφτε το πουλάκι. Είναι πιο γλυκούλη από το Τζόρτζ. Πω, του Τζόρτζ του άρεσε που έκανε το μωρό γουρουνάκι. Αχ, Τζόρτζ, για μένα θα είσαι πάντα το γλυκό μου μωράκι. Ήρθε η ώρα για ένα νέο παιχνίδι. Να παίξουμε δεινοσαυροκυνηγητό. Του Τζόρτζ του άρεσε που έκανε τον Μπέμπι, αλλά του αρέσει πιο πολύ να κάνει τον Τζόρτζ.